Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ευρωεκλογές 2024. Είμαστε εδώ ζωντανά στο 24ωρο ειδησιογραφικό κανάλι της Δημόσιας Τηλεόρασης, στο ERT News, για μία ακόμα συζήτηση με ανθρώπους οι οποίοι φιλοδοξούν οι ίδιοι ή τα κόμματα, οι συνδυασμοί που εκπροσωπούν να περάσουν το κατόφλι του Ευρωκοινοβουλίου. Αυτή τη στιγμή δεν εκπροσωπούνται ούτε στη Βουλή ούτε στο Ευρωκοινοβούλιο, όμως έχουν δικαίωμα και κατά τον νόμο να ακουστούν, και εμείς ως ψηφοφόροι, καθώς θα πάμε στις 9 Ιουνίου πίσω από το παραβάν, έχουμε υποχρέωση να πάμε ενημερωμένοι, να ξέρουμε και τα κόμματα, να ξέρουμε και τα πρόσωπα. Να υποδεχθώ τον κύριο Χρήστο Τσιάρτα, πρόεδρος του κόμματος Κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τον κύριο Μανώλη Αναγνωστάκη, υποψήφιος ευρωβουλευτής του κόμματος Δημοκράτες. Χαίρετε. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και χαίρετε όλους εσάς και τους τηλεθεατές. Την κυρία Ιωάννα Κοντούλη, υποψήφια ευρωβουλευτής Μέρα 25, Ανατρεπτική Οικολογική Αριστερά. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Ο κύριος Σπύρος Χαντζάρας, υποψήφιος ευρωβουλευτής του κόμματος Κίνημα 21. Χαίρετε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ο κύριος Γιάννης Άρης, υποψήφιος ευρωβουλευτής του κόμματος Δημιουργία. Πάμε λοιπόν, καλώς ήρθατε, να ξεκινήσουμε από τα βασικά και τις συστάσεις. Γιατί κακά τα ψέματα, να μιλάμε με μια ειλικρίνεια. Πολλούς από εσάς ενδεχομένως για πρώτη φορά να σας βλέπει και το τηλεοπτικό κοινό. Συνεπώς, συστηθείτε να μας πείτε τα βασικά του κόμματός σας, σε ένα δίλεπτο, σε ένα πρώτο δίλεπτο, την ιδεολογική σας αυτοτοποθέτηση. Πού κινείστε, δεξιά, αριστερά, στο κέντρο, πιο δεξιά από τα δεξιά? Ονομάζομαι Χρήστος Τσιάρτας, πρόεδρος, ιδρυτής και πρόεδρος του Κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από 4 Δεκεμβρίου 2018. Δεν έχουμε 5 χρόνια, δεν έχουμε εμφανιστεί ποτέ πουθενά σε κανένα μεγάλο μέσο μαζικής ενημέρωσης και φτάσαμε στις ευρωεκλογές του 2024. Είμαστε ένα εθνικιστικό κόμμα, το μοναδικό εθνικιστικό κόμμα στην Ελλάδα, με το πρώτο σύνθημά μας ούτε αριστερά ούτε δεξιά, μόνο εθνικά. Σήμερα και λόγω των ευρωεκλογών πάμε λίγο παραπέρα, διεθνισμός ή ελληνισμός, ελληνισμός ή αφανισμός, τίποτα άλλο. Λοιπόν, σύντομο το πρώτο σχόλιο, οπότε εντάξει, μετά θα έχουμε χρόνο, θα κερδίσουμε. Μανώλης Αναγνωστάκης, τώρα τι να ρωτήσω, που είναι το κόμμα του Ανδρέα Λοβέρδου, θα το ρωτήσω. Είναι κέντρο, είναι λίγο πιο δεξιά και κάτι? Εντάξει, καλησπέρα σας και πάλι. Καλησπέρα. Κέντρο είναι, αλλά αυτή ξέρετε είναι μια τοποθέτηση κάπως, αν μου επιτρέπετε, λίγο σχηματική. Δηλαδή, εκφράζει ας πούμε... εκφράζει θετικά όποιους δεν ανήκουν στα άκρα, και για μας είναι σημαντικό αυτό. Εκφράζει επίσης όσους αποδέχονται και την πατεωτική ταυτότητα της, την ελληνική, αλλά και τη μεταρρυθμιστική. Αυτή είναι η διαφορά μας από τα υπόλοιπα κόμματα. Εμείς, μάλλον να το πω αλλιώς, εγώ είμαι συνεργαζόμενος με το κόμμα αυτό, αλλά το κόμμα και η ομάδα αυτή των 42 ευρωβουλευτών, των υποψηφίων ευρωβουλευτών, είναι άνθρωποι κανονικοί, με ρίζες στην κοινωνία και όχι μέσα σε κομματικούς σωλήνες ρίζες, διότι εκεί βρίσκει κανείς τις ρίζες του που κυρίως είναι η πολιτική σκοπιμότητα. Εμείς ό,τι λέμε σήμερα θα ισχύει και αύριο και μεθαύριο, και αυτό που κυρίως θέλουμε είναι να πάμε ως Έλληνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, βάζουμε μπροστά και τη χώρα, αλλά και την Ευρώπη, στο ίδιο επίπεδο, στην ίδια γειτονιά είμαστε. Ανήκουμε, όχι ανήκουμε μόνο, αλλά είμαστε η συνέχεια, είμαστε χαρούμενοι που είμαστε Ευρωπαίοι. Μάλιστα. Κύριε Ανακοντούλη, δεν ρωτάω τώρα που είστε, ας πούμε, στα δεξιά, στο κέντρο, στα αριστερά. Ξέρουμε, Μέρα 25 και Ανατρεπτική Οικολογική Αριστερά, αλλά τι σας διαφοροποιεί από τα γειτονικά κόμματα, να το πω έτσι? Ναι. Γιατί τώρα δεν είμαστε στο μνημόνιο αντιμνημόνιο, είμαστε σε άλλη φάση. Χώρα είναι σε άλλη φάση. Είμαστε
Πολύ χειρότερα θα έλεγα, διότι τα μνημόνια δεν σταματούν. Το χρέος της χώρας συνεχώς μεγαλώνει. Είναι το ίδιο και μεγαλύτερο από αυτό που είχαμε όταν μπήκαμε. Και ο λογαριασμός θα έρθει στο τέλος της δεκαετίας. Ζητάμε την ψήφο των πολιτών μας. Τη ζητάμε σαν μια σύμπραξη ενός ευρύτατου χώρου που στόχο έχει να μιλήσει για τα σύγχρονα προβλήματα με σύγχρονο τρόπο και παράλληλα με ένα λόγο ειλικρίνειας που δεν θα φανερώνει και δεν θα υποκρύπτει αυτά που με επιμέλεια κάποιοι προσπαθούν να βάλουν κάτω από το χαλί. Όπως για παράδειγμα το ότι θα φτιάξουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία αυτή τη στιγμή έχει έλλειμμα δημοκρατίας. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μιλάμε πια για έλλειμμα δημοκρατίας. Δεν υπάρχει δημοκρατία. Είναι σαν να λέμε ότι στο φεγγάρι υπάρχει λίγο οξυγόνο. Όχι, δεν υπάρχει πια δημοκρατία. Δεν είναι απόλυτο. Τι καθεστώς έχουμε, τι πολίτευμα έχουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Το Ευρωκοινοβούλιο δυστυχώς είναι διακοσμητικό. Την κυρία Ούρσουλα δεν την ψηφίσαμε εμείς. Παρόλα αυτά νομιμοποιείται και παίρνει αποφάσεις για τις ζωές μας. Θα μου πείτε γιατί τότε ζητάμε την ψήφο των πολιτών, αφού θεωρούμε και γιατί θέλουμε να πάμε στην Ευρωβουλή. Είναι σαφές γιατί πρέπει να πάμε στην Ευρωβουλή και γιατί πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει μέρα 25, Ανατρεπτική Οικολογική Αριστερά. Πρέπει να πάμε στη Βουλή για να αποκαλύψουμε αυτό το μύθο που μας αποκοιμίζει, ότι όλα θα πάνε καλά και όλα θα βελτιωθούν, ενώ ξέρουμε πάρα πολύ καλά και σαν χώρα το έχουμε ζήσει στο πετσί μας, ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα απλά με ευχολόγια και με διακηρύξεις. Χρειάζεται πολιτική βούληση. Και δεύτερον, έχουμε και τους επόμενους γύρους. Για να μετράω λίγο δίκαια το χρόνο και να τον υπολογίζω. Κύριε Χατζάρα, πάμε στο κίνημα 21. Ευχαριστώ. Το κίνημα 21, αγαπητοί φίλοι, είναι ένα κίνημα φιλογενών. Είμαστε αντιδικτατορικό, λαϊκό κίνημα των μη προνομιούχων. Θα μου πείτε, αντιδικτατορικό πώς κατέβηκε, ρε φίλε? Θα σας εξηγήσω τη δικτατορία. Η αστυνομία του ομοφιλοφιλικού κράτους κυνήγαγε ένα 13χρονο παιδί στο Βόλο, παιδί 13 χρονών, να το συλλάβει. Διότι είπε κάτι για αυτό που είναι ο κύριος Κασελάκης. Και τον συνέλαβε, τον πήγανε στον εισαγγελέα, το 13χρονο, η αστυνομία. Και η κυρία Κεραμέως μαζί με τον κύριο Μητσοτάκη και τους βουλευτές του σας αφαίρεσαν και μας αφαίρεσαν το δικαίωμα του εκλέγεστε εάν δεν έχουμε περίσσευμα 20.000 ευρώ. Αυτό το φασιστικό, ολοκληρωτικό, αντισυνταγματικό παράβολο το προσβάλαμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, μόνον εμείς, το κίνημα 21, και το Συμβούλιο Επικρατείας αυτό καταργήθηκε και μας είπε δεν είμαι αρμόδιο, που είναι η αρμοδιότητα του. Αυτό το δικατορικό ανελεύθερο μέτρο απομένει να το καταγγείλουμε για να σώσουμε τη δημοκρατία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν είναι τέλειος, θέλω να πω κάτι ακόμα. Διότι έχει τεράστια σημασία. Στείλατε και πολλές φορές βουλευτές. Όταν πάτε στην κάλπη, να θυμάστε την Εύα και τις βαλίτσες της. Παρακαλώ. Λοιπόν, εντάξει. Πάμε παρακάτω να πω ξεκάθαρα ότι εγώ δεν έχω καθόλου διεκπεραιωτική διάθεση σε αυτή την εκπομπή. Απλώς δεν διακόπτω για να έχουν το λόγο όλοι οι υποψήφοι. Από εκεί και πέρα, προφανώς σεβόμαστε ξεκάθαρα και ως προσωπικότητες και τον αντιρατσιστικό νόμο. Υπάρχει ένα μπλέξιμο τώρα του αντιρατσιστικού νόμου με το παράβολο. Είναι τελείως άσχετα σύλληψη παιδιού, θέματα. Σας παρακαλώ. Γιατί θέλετε να πείτε ότι δεν λέω σωστό? Όχι, κάτι δικό μου. Εσείς συμφωνείτε να συλλαμβάνετε παιδί 13 χρονών επειδή είπε κάτι? Αυτό είναι δημοκρατία? Να καταδιώκει η αστυνομία το 13χρονο? Όσο και αν φωνάξετε, δεν θα ακουστείτε περισσότερο από του άλλου. Όχι, αλλά με συγχωρείτε. Θέλετε να πείτε στον ακροατή ότι λέω κάτι ρατσιστικό? Μοιράζω το χρόνο δίκαια. Είναι αντιρατσιστικό να συλλαμβάνουν το παιδάκι? Όλα τα υπόλοιπα τα κρίνουν και αποφασίζουν. 20.000 παράβολο είναι αντιρατσιστικό? Κύριε Χατζάρα. Εσείς με διακόψατε και αντιδρώ σε αυτό που μου είπατε. Όχι, καθόλου δεν σας διάκοψα. Σας άφησα να το πείτε ολόκληρο και πήγα ήδη παρακάτω. Την γνώμη μου, σας έχω προσπεράσει και θα επανέλθω.
ο κύριος Σαρής, το τι κρίνει ο τηλεθεατής θα το κρίνει στις 9 Ιουνίου και μακάρι να πάει στην κάλπη. Ο κύριος Γιάννης Σαρής, κόμμα Δημιουργία, να μου το ξεμπλέξετε λίγο, γιατί και πριν προσπάθησα λίγο πριν ξεκινήσει η εκπομπή να μου πείτε αν είστε η Δημιουργία ξανά του κυρίου Τζίμερου ή η ένωση που είχε γίνει με τον κύριο Κρανιδιώτη, αλλά μου είπατε ότι έχει αλλάξει αυτό το σχήμα από το 2021. Είμαστε η Δημιουργία ξανά, που το 2012 ήταν το πρώτο κόμμα το οποίο είχε το θάρρος να πει αυτό που σκέφτονται όλοι οι Έλληνες. Ότι είμαστε μια φιλελεύθερη χώρα. Και θα σας πω 3 πράγματα για να δείτε αυτά που είπαμε το 12 που έρχονται όλοι τώρα και τα αποδέχονται. Πρώτον, ελευθερία στην οικονομία. Δεν μπορεί το κράτος να είναι επιχειρηματίας, πρέπει να είναι μόνο ρυθμιστής. Όταν το 12 το είπαμε, όλοι μας κυνηγούσαν. Δεύτερο, εξυγχρονισμός στους θεσμούς. Το θεωρούμε εκ των ουκάνευ. Τώρα που είδαμε όλοι πόσο διαλυμένοι είναι οι διάφοροι θεσμοί, επανέρχεται όλος ο κόσμος και λέει να δούμε τι γίνεται. Τρίτον, προστασία των συνόρων. Και επειδή εδώ έχουμε λιδωρηθεί αδίκως για αυτό το θέμα, διευκρινίζω το εξής. Όταν λέμε προστασία των συνόρων, παρέχουμε προστασία στους πρόσφυγες, όχι στους παράνομους, αυτούς που θέλουν να εισέλθουν στη χώρα και να το θεωρούν ξέφραγο αμπέλι. Όποιος έχει πραγματική ανάγκη σύμφωνα με τους διεθνείς νόμους, βεβαίως θα έρθει και θα τον προστατεύσει η Ελλάδα όπως πάντα τον προστάτευε από τα πιο αρχαία χρόνια. Η πρώτη σε όλο τον κόσμο. Ποιοι είμαστε? Η Δημιουργία ξανά δημιουργήθηκε το 12. Στις προηγούμενες εκλογές κατέβηκε σε συνασπισμό με τη Νέα Δεξιά του Φαΐλου Κρανιδιώτη. Ο συνασπισμός πλέον αυτός δεν υπάρχει. Ο πρόεδρος της Δημιουργίας ξανά και ο ιδρυτής και ο εμπνευστής παραιτήθηκε, αναλαμβάνοντας σε εισαγωγικά την πολιτική ευθύνη ότι ήταν πριν από τον καιρό του. Εξελέγει νέος πρόεδρος και το όνομά μας πλέον που θα μας βρείτε στα ψηφοδέλτια είναι Δημιουργία. Και θέλουμε να βάλουμε την πολιτική πάνω στο τραπέζι και να αφήσουμε τις κραυγές έξω από αυτό. Λοιπόν, πάμε κύριε Τσιάρτρα να μας πείτε τώρα ως κίνημα εθνικής ανεξαρτησίας ποια πιστεύετε ότι τα μεγάλα προβλήματα που έχει να διαχειριστεί το ευρωπαϊκό οικοδόμημα την επόμενη πενταετία και που εσείς, αν πάρετε την ψήφο των πολιτών, μπορείτε να μπείτε σφήνα και να παρέμβετε επικοδομητικά για την Ευρώπη και για την Ελλάδα. Πρώτα πρέπει να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι υπάρχει ένας παγκόσμιος θανατηφόρος καρκίνος. Είναι ο σιωνισμός, ο οποίος ελέγχει, κατευθύνει μασονία, μαρξισμό, αναρχισμό, ναζισμό, που είναι τα παιδιά του, σε αντίθεση με τον εθνικισμό που δεν έχει σχέση. Μόνο ο εθνικισμός πολεμάει αυτά τα θανατηφόρα παιδιά του σιωνισμού. Και λυπάμαι πολύ που κανένα πατριωτικό κόμμα, εξαιρώντας όλα τα αριστερά, δεξιά, κεντροαριστερά, κεντροδεξιά, όλα τα κόμματα τα εξαιρώ, διότι είναι όλα διεθνιστικά, αλλά κανένα πατριωτικό κόμμα, όπως δηλώνουν, δεν αποκηρύσει δημόσια σιωνισμό, μασονία, μαρξισμό. Αυτή η Ευρώπη είναι ναζιστικών καταβολών. Προήλθε από 100 χρόνια γαλλοπρωσικούς πολέμους, 2 στημένους παγκόσμιους πολέμους, για να λασπωθεί ο εθνικισμός και να φτάσουμε σήμερα στο χάλι αυτό που βρίσκεται η ανθρωπότητα, η Ευρώπη, η Ελλάδα. Ας περιοριστούμε στην Ευρώπη. Αυτή η Ευρώπη πρέπει να διαλύσει. Δεν μπορεί να στηθεί η ΕΟΚ και ο πρώτος πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής με στελέχη του Χίτλερ, ο Βάλτερ Φούγκ, ο Βάλτερ Χαλστάιν και πόσοι άλλοι ναζιστές, παρακαλώ, και η Λέσχη Μπίλντεμπεργκ. Μάλιστα. Όλα αυτά που είναι πίσω από την κουρτίνα, έχει κατακεραυνοθεί ο ναζισμός, ήταν ελεύθερος ο κομμουνισμός, ο πολυσυμπικισμός βασικά τελείως, και καθόμαστε εμείς σήμερα το 2024 να... Πέρασε το δίλεπτο κύριε Τσιάρτα, θα επανέλθω. Έχουμε ξανά. Ελάτε, το δώσατε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Αναγνωστάκη, πείτε μου τι μπορεί να κάνει ο Λοβέρδος, που δεν μπορεί να κάνει ο Μητσοτάκης, ο Κασελάκης, ο Ανδρουλάκης, όλο αυτό, γιατί ο πρόεδρός σας είναι ένα παλιό πολιτικό στέλεχος και πολύ έμπειρο, αλλά και αρκετά παλιό.
Θα σας απαντήσω. Λίγο πριν θέλω να πω ότι εμείς, όπως είπα και προηγουμένως, είμαστε περήφανοι που ανήκουμε στην Ευρώπη. Για μας το θέμα της Ευρώπης το αντιμετωπίζουμε με το κοινό νόμισμα, με τον κοινό στρατό, γιατί όχι και με το κοινό σύνταγμα, καθώς επίσης και με το μεταναστευτικό κίνημα, το οποίο, το μεταναστευτικό κύμα το οποίο τον τελευταίο καιρό πάλι αρχίζει και μεγαλώνει. Πάνω σε αυτές και προφανώς και άλλες εκδοχές της Ευρώπης, αλλά δεν με παίρνει ο χρόνος να ασχοληθώ για αυτές. Πάνω σε αυτές, εμείς αν είμαστε στην Ευρώπη, θα σας πω 2-3 παραδείγματα για να γίνει κατανοητό τι θα κάναμε και τι δεν θα κάναμε. Για να δείτε και πού διαφέρουμε δηλαδή. Ας πούμε για το θέμα της Βόρειας Μακεδονίας, εμείς θα ήμασταν οι πρώτοι που θα βάζαμε το θέμα αυτό στο Ευρωκοινοβούλιο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ πριν εμφανιστεί, που εμφανίστηκε αυτές τις μέρες η κορφή του παγόβουνου. Θα δούλευε το παρατηρητήριο, θα προσέχαμε... Και μετά τη συμφωνία, για το αν τηρείται δηλαδή. Και μετά τη συμφωνία. Η συμφωνία αυτή ως συμφωνία είναι θετική. Ως συνθήκη όμως υπογράφηκε για μας ήταν αρνητική. Αλλά και η πορεία όμως από το 19 μέχρι το 24, η πορεία που υπήρξε από την ελληνική κυβέρνηση, δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε. Θα σηκώναμε λοιπόν το θέμα και έτσι θα ξέραμε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Μάλτας, της Ολλανδίας ή της μιας άλλης χώρας που δεν είναι πολύ κοντά στις απόψεις του και στη γνώση αυτά τα οποία διαδραματίζονται εδώ στη χώρα μας, θα τα γνώριζαν και θα μπορούσαν πιο εύκολα να αντιμετωπίσουν την κατάσταση αυτή. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Κοντούλη να μου πείτε και εσείς αυτό το ίδιο ερώτημα. Εντάξει, δεν είστε υπέρ του τρόπου που λειτουργεί, αλλά θέλετε να μπείτε στο Ευρωκοινοβούλιο για να κάνετε τι. Συνεχίσω λιγάκι σε αυτό που έλεγα πριν, ότι όπως είπα, το Ευρωκοινοβούλιο είναι ένα ωραίο περιτύλιγμα, ένα κάλυμα αν θέλετε, των λόμπι στα οποία λειτουργούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτά στην ουσία οι αποφάσεις των ισχυρών λόμπι είναι αυτές που εφαρμόζονται στις χώρες. Το είδαμε και στην πατρίδα μας. Θα σας πω το παράδειγμα το πολύ πρόσφατο, όπου μιλάμε για την ακρίβεια, μιλάμε για τα λόμπις, μιλάμε στο σούπερ μάρκετ τιμές και ξαφνικά ο πρωθυπουργός της χώρας πάει και ρωτάει την Ευρώπη γιατί λέει τα προϊόντα. Για την επιστολή λέτε. Βεβαίως. Και λέει θα σας απαντήσουμε εν ευθέτω καιρό. Αυτό και μόνο είναι ένα παιχνίδι πινκ-πονγκ μπρος στα μάτια των ανθρώπων που δεν μπορούν να βγάλουν την επόμενη μέρα, το οποίο αν μη τι άλλο εγώ θα το χαρακτήριζα κοροϊδία και θράσος. Πόσο καιρό τώρα φωνάζει και στενάζει ο κόσμος. Καμία αντίδραση. Τώρα θα απαντήσει εν καιρό. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι τα ενεργειακά μας ζητήματα. Βλέπετε ότι ακόμα και σε αυτό το επίπεδο η Ευρωπαϊκή Ένωση, πάλι έχοντας μας αποκοιμήσει, αυτή τη στιγμή ονοματίζει πράσινη ενέργεια την πυρηνική. Αυτό, ειδικά για κάποιους παλιότερους, θεωρώ ότι είναι το λιγότερο ύβρις. Όταν μιλάμε για απεξάρτηση από τα ορυκτά καύσιμα, ο πλανήτης καίγεται και ως λύση η Ευρωπαϊκή Ένωση προτείνει την πυρηνική, μάλιστα, είναι αν μη τι άλλο, όχι πριονίζουμε το κλαδί που καθόμαστε και τις επόμενες μέρες. Γι' αυτό σας λέω ότι η φωνή του ΜΕΡΑ25 πρέπει να μπει στην Ευρωβουλή για να αποκαλύψει και να παίρνει το μέρος κύριε Χατζάρα, των αδύναμων. πάμε στο κίνημα 21. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το διακύβευμα αυτών των εκλογών δεν είναι η σταθερότητα της καρέκλας του κυρίου Μητσοτάκη. Το διακύβευμα των εκλογών αυτών είναι να ταρακουνηθεί το προδοτικό, κλεπτοκρατικό και ομοφιλοφιλικό τόξο. Θυμηθείτε μπροστά στην κάλπη τους ΛΟΑΤΚΙ βουλευτές που ψήφισαν τη ΛΟΑΤΚΙ νομοθεσία, στην οποία διαφωνούσατε. Θυμηθείτε τα τέμπη και τον Σαμαρά που διόρισε ο κύριος Μητσοτάκης. Θεωρείτε το μάτι. Μην το ξεχάσετε, και κυρίως τα δολοφονικά εμβόλια. Μπορείτε να ψηφίσετε και να εκφράσετε τη διαφωνία σας και να τους μαυρίσετε.
και το μόνο κίνημα που εκφράζει πλήρως τη διαφωνία σας απέναντι στο προδοτικό, κλεπτοκρατικό και ομοφιλοφιλικό τόξο είναι το κίνημα 21. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Πριν εβδομάδες, οι βουλευτές που εσείς στείλατε στις προηγούμενες εκλογές και οι άλλοι σύσσωμοι ψήφισαν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ζήτησαν η Ρωσία να επιστρέψει στη Ρουμανία τον χρυσό που εναποθήκευσε το βασίλειο της Ρουμανίας το 1917 στην τράπεζα της Αγίας Πετρούπολης. Σε αυτό το ψήφισμα κανείς από τους βουλευτές που στείλατε εσείς, μα κανείς, από ακροδεξιά, κεντρώα, εθνικιστάς, όλοι, μα κανείς δεν είπε μια τροπολογία, δεν λέω ότι θα την ψηφίζανε, αλλά δεν είπε ρε παιδιά, εμάς μας έχουν κλέψει οι Άγγλοι το χρυσό το 41. Το είπε κανείς. Ευχαριστώ. Ψηφίστε γι' αυτό. Να είστε καλά. Μία επισήμανση μόνο, δεν σας διέκοψα και πάλι, το είδατε. Στα τέμπη ήταν ο Καραμαλής, όχι ο Σαμαράς. Επειδή κάνετε αναφορά στο Σαμαρά. Όχι, κάνετε λάθος. Ο Σαμαράς είναι ο Σταθμάρχης. Ο οποίος είναι ρουσφέτη του Μητσοτάκη. Εντάξει, εγώ κατάλαβα ότι. Είπα ότι ο Σαμαράς είναι ο Σταθμάρχης που σκότωσε τον κόσμο, είναι ρουσφέτη του Μητσοτάκη. Αυτοί τον διορίσαν. Κατάλαβα λάθος. Για να πάρει σύνταξη 6.000 ευρώ. Αυτό είναι ο Μητσοτάκης, η Νέα Δημοκρατία, η διαφθορά. Ο κύριος Σαρής, δημιουργία. Μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, θα περιοριστώ όμως σε 3. Πρώτον, πρακτικά θέματα. Θα ζητήσουμε βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τεχνοκρατική, για να εξυγχρονίσουμε τους θεσμούς, να εξυγχρονίσουμε τη δικαιοσύνη μας, να αποκτήσουμε ανταγωνιστικότητα σε διάφορες δομές του κράτους, να μπορούμε να ελέγξουμε την ακρίβεια με πραγματικούς όμως τρόπους και όχι με διάφορα φάρμακα τα οποία ουσιαστικά εκπνέουν την αμέσως επόμενη στιγμή. Δεύτερο μεγάλο θέμα το οποίο θα κάνουμε εάν πάμε στην Ευρωβουλή είναι να ξεκαθαρίσουμε σε όλους τους τόνους ότι τα σύνορα της Ελλάδος είναι και ευρωπαϊκά σύνορα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να δεχθούμε καμία παραχώρηση οποιοδήποτε σπιθαμής ελληνικών δικαιωμάτων, αλλά θέλουμε αυτά να γίνει κατανοητό από την Ευρώπη ότι θα πρέπει να προασπίζονται από όλους τους Ευρωπαίους και όχι μόνο σε αυτούς που βρίσκονται στην άκρη. Το τρίτο θέμα το οποίο θα επιδιώξουμε βοήθεια είναι το δημογραφικό της χώρας μας, το οποίο θεωρούμε ότι είναι το υπαριθμόν ένα πρόβλημα που μας απειλεί αυτή τη στιγμή. Και ενίσχυση της οικογένειας, αλλά συμπληρώνω, όχι με επιδόματα, με υποδομές, με διάφορες διαδικασίες που θα επιτρέψουν στην ελληνική οικογένεια να ξαναγυρίσει σε ένα αριθμό τέτοιο που δεν θα απειληθούμε με έναν αφανισμό σε 30, 40 ή 50 χρόνια. Και τέλος, επειδή είμαστε σαφέστατα υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εδώ μία απλή εικόνα να ρίξουμε γύρω μας όσοι έχουμε πάει στο εξωτερικό, θα δούμε ότι η Ελλάδα διαφοροποιήθηκε από την Αλβανία, παραδείγματος χάρη, ακριβώς γιατί ήταν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τόσο απλό αυτό το θέμα. Θέλουμε όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση να αποκτήσει ολοκλήρωση, να αποκτήσει κοινό στρατό, να αποκτήσει κοινή εξωτερική πολιτική και να μπορεί, συνδυάζοντας όλα τα πλεονεκτήματα που έχει, να αντισταθεί μέσα σε ένα επερχόμενο Αρμαγεδόνα, στον οποίο ουσιαστικά αυτή τη στιγμή είμαστε ουραγοί. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχουμε από 1,5 λεπτό στον καθένα κλείνοντας για να απευθυνθείτε αδιαμεσολάβητα στον κόσμο, να κοιτάξετε την κάμερα και να ζητήσετε την ψήφο των πολιτών, προτάσσοντας ό,τι θέλει ο καθένας. Μπορεί να είναι το ζήτημα της ακρίβειας, μπορεί να είναι ζητήματα εθνικά, η σχέση μας με τους γείτονες, ό,τι εσείς θεωρείτε πιο σημαντικό και ικανό να τραβήξει την προσοχή του εκλογικού σώματος. Γιατί και αυτό είναι ένα στοίχημα πάντοτε, στις 9 Ιουνίου να πάνε οι Έλληνες να ψηφίσουν. Διαβασμένοι, να στηρίξουν ή να απορρίψουν θέσεις και απόψεις και προγράμματα. Στόχος του κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας είναι να θέσουμε εκτός νόμου τον κομμουνισμό, να στείλουμε σε δίκη τον Ελευθέριο Βενιζέλο, τον εθνοπροδότη, γιατί εκεί θα αποκαλυφθεί τι έγινε πριν και μετά την άνοδό του. Βασικός παράγοντας θα γίνει η πρώτη αντισιωνιστική συνάντηση στη Θεσσαλονίκη αρχές του 2025. Μιλάμε για βασικά θέματα που είναι η καταστροφή του πλανήτη. Δεν κουκουλώνουμε όλα αυτά που κατακεραυνώνουν όλα τα κόμματα σήμερα, χωρίς να ακουμπάει κανένας την ουσία και τον πραγματικό κίνδυνο και τις πραγματικές αιτίες. Το θέμα των λαθροεισβολέων
θα το αναπτύξουμε καταθέτοντας σε όλα τα μέλη, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο Ευρωκοινοβούλιο το θέμα πανευρώπη του Γκούντεσχοφ Καλέργη και θα δείτε μετά τι έχει να γίνει. Αυτά και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Παναγιώτης Αναγνωστάκης. Δημοκράτες. Ωραία. Είναι ξαναζεσταμένο φαγητό, ένα κόμμα με πρόεδρο πολύ γνωστό. Καθόλου. Αλλά θα ήθελα λίγο να μιλήσω για την Ευρώπη. Συγγνώμη που λέω αυτό. Εμείς αναρωτιόμαστε αν έχει μέλλον η Ευρώπη έτσι όπως είναι. Αν έχει μέλλον δηλαδή η ιδέα της Ευρώπης. Το βλέπουμε λίγο δύσκολο. Το βλέπουμε λίγο δύσκολο η ιδέα της Ευρώπης αν γυρίσουμε να κοιτάξουμε την Ευρώπη 40-50 χρόνια πριν, να δούμε τη διακίνηση ιδεών που υπήρχε σε αυτή την Ήπειρο, να δούμε την μορφή που είχαν τα πανεπιστήμια, να δούμε τις τάσεις που υπήρχαν σε όλες τις επιστήμες, να δούμε την εμβάθυνση που γινόταν σε όλη τη διαδικασία από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά σε όλη την κοινωνία. Εμείς ζητάμε να ξαναγεννηθεί η Ευρώπη. Είναι αλήθεια ότι δεν πρέπει να διοικείται η Ευρώπη από 8 γραφεία λόμπινγκ, αλλά από τους ίδιους τους ψήφους και των Ελλήνων, όπως και των άλλων. Θα πάμε στην Ευρώπη ως Έλληνες. Θα διεκδικήσουμε μια Ευρώπη που δεν θα έχει μόνο και δεν θα αναφέρεται μόνο για το κοινό νόμισμα και για τη διεθνή και για την τράπεζα, την κεντρική τράπεζα της Ευρώπης ή την Deutsche Bank. Θα αναφέρεται κυρίως για τα μεγάλα επιτεύγματα που πρέπει να κάνει από εδώ και μπρος στην έρευνα, στην τεχνολογία, στην ιατρική, στη βιολογία, σε όλες τις επιστήμες, στις τέχνες, στον πολιτισμό και σε ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Αυτή την Ευρώπη θέλουμε. Ευχαριστώ, Μανώλη Αναγνωστάκη. Ιωάννα Κοντούλη, ΜΕΡΑ25, ανατρεπτική οικολογική αριστερά. Ωραία. Ψηφίζουμε για να μην τους αφήσουμε ανενόχλητους στα σχέδιά τους, το να βασανίζουν και να διαλύουν τους λαούς της Ευρώπης, με αποτέλεσμα να έχουμε άνοδο της ακροδεξιάς, με το να ονειρεύονται πράσινες μεταβάσεις και πράσινη ανάπτυξη που ούτε πράσινη είναι και θα κληθεί να την πληρώσει ο συνήθις ταλέπορος, εργαζόμενος, αγρότης μέσω των πρασίνων τιμολογίων και δεν ξέρω κι εγώ τι, και οι πραγματικοί υπεύθυνοι θα μένουν πάντα στο απειρόβλητο. Ψηφίστε, γιατί όταν υπάρχει τέτοιο έλλειμμα δημοκρατίας, και χαίρομαι που το παραδεχτήκατε και εσείς, ότι δεν μπορεί να είναι μόνο μια νομισματική ένωση, διότι αυτό και μόνο είναι και το έχουμε ζήσει πολύ καλά. Πολιτικά δεν έχει καμία σχέση με πολιτική ενοποίηση, με κοινές ιδέες, κοινές αξίες. Ποιες είναι οι κοινές ιδέες και οι κοινές αξίες όταν αυτή τη στιγμή σφαγιάζεται ένας ολόκληρος λαός στην Παλαιστίνη και δεν κουνιέται ρουθούνη παρά μόνο όταν φτάσανε τα θύματα εκεί, για να πούμε μία κουβέντα και να δεχτούμε το κράτος το Παλαιστινιακό, 3 χώρες μόνο. Εμείς ακόμα εδώ πέρα πετάμε χαρταετό. Δυστυχώς. Θέλω να πω δηλαδή ότι στο όνομα της Ευρώπης γίνονται αυτή τη στιγμή εγκλήματα. Όχι στο όνομα των λαών της Ευρώπης. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Χατζάρα, Κίνημα 21. Εμείς, αγαπητοί φίλοι, δεν θέλουμε να πάμε στις Βρυξέλλες για να βάλουμε στην τσέπη 20.000 το μήνα. Θέλουμε να πάμε στις Βρυξέλλες για να είμαστε εσείς, οι μη προνομιούχοι. Σκεφτείτε μόνο ότι τα κόμματα που στείλατε στις προηγούμενες εκλογές και σε όλες τις εκλογές δεν διαμαρτυρήθηκε κανένα γιατί στο Ζελένσκι δίνουν άτοκα δάνεια, ενώ για εμάς το 12 μας επέβαλαν τα μνημόνια, σας φάγανε τις συντάξεις, φάγανε τις καταθέσεις και δεν είπε κανένας εκεί από αυτούς τους πατριώτας, τους δημοκράτας, τους εθνικιστάς, έχει και εθνικιστάς, δεν είπε κανείς εκεί, ρε κλέφτες, γιατί η Ελλάδα πληρώνει και ο Ζελένσκι δεν πληρώνει. Έτσι. Για να ακούγεται λοιπόν το συμφέρον σας και η φωνή σας και να μαυρίσετε τα δολοφονικά εμβόλια, το νόμο ΛΟΑΤΚΙ, τα τέμπη, το μάτι, υπάρχει μία ψήφος. Και το κάνετε ξεκάθαρα, δεν υπάρχει μήπως κίνημα 21. Μπαμ και κάτω. Μάλιστα. Κύριε Σαρέ, δημιουργία.
Εμείς θέλουμε να φύγει η Ελλάδα από την τελευταία θέση που καταλαμβάνει συνεχώς σε όλες τις μετρήσεις ποιότητας, ανταγωνιστικότητας και αξιοπιστίας. Αυτό όμως, ξέρετε, θέλει κόπο αλλά θέλει και τρόπο. Επομένως, ό,τι και να σας πω εγώ, ψάξτε τα στελέχη μας, γιατί όλα τα στελέχη έχουν τη δυνατότητα, την τεχνογνωσία και την εξειδίκευση σε συγκεκριμένους τομείς να μπορούν να αναπτύξουν τους τρόπους με τους οποίους θα βοηθήσουν σε συνεργασία με όλο το ευρωπαϊκό κεκτημένο να αποκτήσουμε μία δυναμικότητα και να είμαστε περήφανοι για τη σημερινή Ελλάδα και όχι μόνο για την αρχαία Ελλάδα. Αυτό το οποίο θέλω επίσης να τονίσω πάνω σε αυτό είναι ότι για μας Ευρώπη και Ελλάδα είναι ένα. Δεν θέλω να γυρίσουμε να πούμε ότι το όνομα είναι ελληνικό, αλλά θέλω να σας πω ότι οι περισσότεροι φορείς αναφέρονται συνεχώς στην εξέλιξή τους πάνω στη δική μας χώρα. Όμως αυτό το αναφέρονται θέλω να βάλουμε ένα λιθαράκι και να είμαστε κι εμείς πλέον συμμέτοχοι σε όλη αυτή την πρόοδο που γίνεται στον κόσμο, είτε αφορά την τεχνητή νοημοσύνη, είτε αφορά την υγεία, είτε αφορά οποιοδήποτε άλλο κομμάτι που βελτιώνει την ζωή των ανθρώπων και των συγκατοίκων μας. Μάλιστα. Επειδή βλέπω ότι έχουμε ακόμα ένα λεπτάκι, μια γρήγορη ερώτηση σε όλους για να δω λίγο τη γύρωσή σας με την κοινωνία. Πόσα χρήματα χρειάζεται ο Έλληνας για να ζήσει σήμερα, για να βγάλει το μήνα, κύριε Τσιάρτα? Εμείς δεν ένα ποσό θέλω, όχι ολοκληροφύγημα. Δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Το πρόβλημα δεν ήταν οικονομικό ποτέ. Μάλιστα. Δεν υπήρξε οικονομικό πρόβλημα. Είναι θέμα ο διεθνής σιωνισμός και το τραπεζικό καρτέλ Ρότσιλντ. Κύριε Αναγνωστάκη, πόσα χρήματα? Εξαρτάται τις ανάγκες που έχει. Άλλες ανάγκες έχει μια οικογένεια τριμελής, τετραμελής. Πάμε σε ένα νέο ζευγάρι. Εξαρτάται πάλι αν έχει σπίτι να μείνει ή αν δεν έχει σπίτι να μείνει. Δηλαδή είναι πολλοί παράμετροι. Πάντως 1.250 ευρώ μισθός που είναι ο μέσος όρος, αλλά δεν είναι στην ουσία, δεν φτάνει για να ζήσει ένα ζευγάρι. Κυρία Κοντούλη. Και όχι μόνο δεν φτάνει, αλλά... Αυτό θα πρέπει να ρωτήσετε τα καρτέλ της ενέργειας, τι λογαριασμό θα μας στέλνουν κάθε μήνα. Θα πρέπει να ρωτήσετε τα καρτέλ των σούπερ μάρκετς πόσο θα ανεβάζουν τις τιμές. Για να σας πω κάτι, και €1 να μου δίναν, αν μπορούσα να καλύψω τις ανάγκες μου και υπήρχε έλεγχος και πλαφών στις τιμές, μια χαρά θα φτάνανε. Το στίγμα σας, κύριε Χατζάρα. Το κράτος εισπράττει το 47% του μεικτού μισθού από εισφορές και φόρων. Άρα, για να πάψει να είναι πεινασμένος ο Έλληνας, πρέπει να μειωθεί η φορολογία επί του μισθού. Και, κύριε Σαρέ. Καλή ερώτηση το ποιος είναι ο μισθός, αλλά εγώ νομίζω γιατί ο μισθός θα πρέπει να αποτελεί το καθοριστικό σημείο που θα ανακατευτεί το κράτος. Ο μισθός θα πρέπει να είναι μια αντανάκλαση της οικονομίας και εμείς ζητάμε μια δρώσα οικονομία η οποία θα δώσει οτιδήποτε χρειάζεται και στους νέους ανθρώπους αλλά και στους απομάχους. Και κάπως έτσι προλάβαμε 4 γρήγορους γύρους, αλλά το στίγμα σας νομίζω το αφήσατε όλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κυρίες και κύριοι. Μείνετε στο Earth News, το 24ωρο ειδησιογραφικό κανάλι. Καλό απόγευμα.